Νομίζω, Σωτήρη, ότι δεν τηρούνται πλέον ούτε τα προσχήματα. Δηλαδή, προχθές είχαμε τον κύριο Αλέξη Τσίπρα, ο οποίος μιλώντας στο Sky, και τον Αλέξη Παπαχελά είπε ότι το Μέγκα θα κλείσει. Χθες στο προεδρικό Μέγαρο είχαμε τον κύριο Νίκο Παπά να λέει ότι το Μέγκα έχει ήδη κλείσει. Νομίζω ότι μ' άρεσε πολύ ότι επεφύλαξε για τον εαυτό του το ρόλο του διαιτητή. Και όλοι γνωρίζουμε το ρόλο της διαιτησίας στο ελληνικό πρωτάθλημα. Νομίζω ότι το κυβερνητικό σχέδιο για να κλείσει το Μέγκα ξεδιπλώνεται και αποκαλύπτεται. Νομίζω και οι πιο εύπιστοι πλέον αντιλαμβάνονται ότι ο μοναδικός λόγος για τον οποίο γίνεται αυτός ο διαγωνισμός είναι για να πέσει μαύρο στο Μέγκα. Ο μόνος λόγος για τον οποίο γίνεται αυτός ο διαγωνισμός είναι για να κλείσει το Μέγκα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι ο διαγωνισμός είναι φωτογραφικός για να πέσει μαύρο στο Μέγκα. Η κυβέρνηση, αφού ρύθμισε ορισμένες λεπτομέρειες, έκοψε το ΕΚΑΣ, έκοψε τις συντάξεις, επέβαλε νέους φόρους, αύξησε τον ΦΠΑ, για τον οποίο ο κύριος Καμένος θα παραιτήτω αν αυξάνονταν στα νησιά, αφού μείωσε τους μισθούς, αφού έδωσε σε ιδιώτες στο λιμάνι του Πειραιά και τα περιφερειακά αεροδρόμια για τα οποία θα είχε υποσχεθεί να επανέλθουν υποκρατικό έλεγχο, αφού μετονόμασε την Τρόικα, την οποία θα έδιωχνε, θα τους έδινε ένα καφεδάκι, θα τους έδιωχναν, είχε πει ο κύριος Μπαλάφας, αφού μετονόμαστε την Τρόικα σε θεσμούς ή κουαρτέτο, ασχολείται τώρα με τα πραγματικά προβλήματα του ελληνικού λαού. Δηλαδή με τις αρμοδιότητες του Προκόπη Παυλόπουλου και με τη μάχη κατά της διαπλοκής. Που μάχη κατά της διαπλοκής ίσον να πέσει μαύρο στο Μέγκα. Τώρα, αν θα μείνουν 500 οικογένειες χωρίς εισόδημα, αν θα μείνουν 500 εργαζόμενοι άνεργοι, δεν φαίνεται να απασχολεί καθόλου τους κυβερνώντες. Το βασικό είναι επιτέλους μία υπόσχεση που δόθηκε, τουλάχιστον αυτή, να τηρηθεί. Και το πιο ενοχλητικό και το πιο εντυπωσιακό είναι ότι όλοι σιωπούν. Εργοδοτικές οργανώσεις, εργοδότες, επιχειρηματίες, η Ένωση Συντακτών, δημοσιογραφικές οργανώσεις, τα κόμματα της αντιπολίτευσης, οργανώσεις πολιτών. Όλοι σιωπούν. Για ορισμένους από αυτούς έχω την εντύπωση ότι ο λόγος είναι ο φόβος του γκουβέρνου. Από τη δικιά μας πλευρά πάντως απαντούμε με την άδειά σας, συνεχίζουμε, όχι μαύρο στο Μέγκα.